Γεια σας! Είμαστε οι Funny Guys και είμαστε νέοι στο YouTube. Θέλω να μας κάνετε πολλά like για να γίνουμε διάσημοι. Όπως όλοι. Όπως ο Τζέρεμι, ο Μάικος, ο Μπραχ, ο Ζοκ. Εντάξει, δεν πρόκειται να το κάνουμε, να μην είμαστε τόσο ιδιαίτεροι. Εγώ έτσι θέλω, τι να κάνουμε. Έχουμε και τον cameraman πίσω. Δεν είναι πολύ διάσημος, παιδιά, οπότε δεν πειράζει. Για τα λεφτά το κάνουμε, ωραία, για τη δουλειά του, μην τη χάσουμε. Θα κάνουμε, θέλουμε πολλά views από εσάς, μόνο και από εσάς, και θα σας κάνουμε κι άλλα βίντεο, αλλιώς. Θέλουμε Money no πετάνει. No money, no πετάνει. Γι' αυτό θέλουμε να μας δώσετε πολλές ιδέες για τα επόμενα βίντεο. Από κάτω στα comments τι θέλετε. Κάνουμε ένα καλωσόρισμα στο YouTube, γιατί είμαστε νέοι. Θα ευχαριστήσω τον Τζέρεμι που ελπίζω να το βλέπει αυτό. Και αυτός τον Μάκιους. Μάικ, να το δεις σε παρακαλώ, και Ζοκ, γιατί είμαι φανατικός. Εγώ το καπέλο το παίρνω από τον Τζέρεμι, οπότε Τζέρεμι ξέρεις. Θέλω να το δεις αυτό. Αυτός το έκανε από ζήλια, οπότε το πέταξε. Τι δεν έβαλα από ζήλια να πούμε. Λοιπόν, βλέπεις το καπέλο, το φοράω αποκλειστικά για σένα και το βίντεο το κάνω για σένα. Λοιπόν, οπότε θέλω Αυτό να έτσι θα λέγει, όπως θα βλέπετε τώρα το βίντεο, έτσι θα λέγεται κιόλας. Κάτι για τον Τζέρεμι. Τζέρεμι, η αγάπη μας. Μας έχει δώσει πολλές ιδέες για τα... Τι αγάπη μας, δεν είπε ότι είμαστε χειροτευμένοι με τον Τζέρεμι. Οπότε κάμεραμαν δεν είμαστε και γκέι να πούμε. Οπότε κάμεραμαν βούλευτο, λοιπόν. Τζέρεμι μας έχει δώσει μεγάλη έμπνευση για να κάνουμε αυτό το βίντεο. Οπότε ας ξεκινήσουμε ας βάλουμε ένα από τα βίντεο σου. Πάμε. Στο επόμενο βίντεο έχουμε μια κοπέλα η οποία είναι εκνευρισμένη με κάποιες εμπειρίες της από καταστήματα Hot Center. Το οποίο είχε μαύρες τριχούλες και το οποίο είχε πάνω του μπέζ, πορτοκαλί, ροζ, σκόνη, δηλαδή ήταν πενταβρώμικο και πήγε να μου βάλει από αυτό το πινέλο ροζ στο πρόσωπό μου. Όχι. Δεν το πιστεύω. Μα να σου βγάλει το βρώμικο το πενάκι από τη ζώνη με τις μαύρες τις τριχούλες. Και όχι μόνο μαύρες, μπλε, κόκκινο, πορτοκαλί, μπορδοροδοκόκκινο. Ουράνιο τόξο έφτιαχνες. Ναι, εκτός από αυτό, το πινέλο το έβαλε και το γύρισε στο τέστερ που όλες βάζαμε τα δάχτυλά μας. Κάνεις πλάκα στο τέστερ. Τέλος πάντων, πάμε να δούμε στη συνέχεια τι παίχτηκε, γιατί νομίζω παίχτηκε σκηνικό μεγάλο. Από το τέστερ για να μην απολυθείς τώρα. Δεν έχω λόγια μετά από αυτό που είδα. Τι λέει ρε παιδιά, τι λέει ρε γαμό. Για να μην απολυθείς τώρα. Πραγματικά θέλω να έχω αυτή την κοπέλα να με απολύει. Για πάντα. Από παντού. Έτσι τον απολύει τον κόσμο, έτσι. Τους διώχνει όλους, αβέρτα. Πηγαίνει στα μαγαζιά, μπαίνει μέσα και όλοι τρέμουνε μην χάσουν τη δουλειά τους. Ούτε του παπά. Κρίση και μαλακίες. Αφού από τότε που άρχισε η Κωνσταντίνα να βγαίνει και να θερίζει τα μαγαζιά, έχει αυξηθεί η ανεργία. Μ' αρέσει πάντως που κάνει έτσι τα χέρια. Λες και ακουμπάει σε τζάμι, ξέρω εγώ. Πάντως είναι ωραία φωτογραφία, θα μπορούσα να την έχω κι εγώ. Να, ορίστε, κούκλος είμαι. Λίγο ακόμα και θα μπει και μια μύγα στο στόμα μου. Επίσης, μπορώ και να συνεχίσω να μιλάω έτσι. Να έχω αυτές τις δύο φωτογραφίες και να τις εναλλάσσω. Τέλος πάντων, πάμε να δούμε και στη συνέχεια τι παίχτηκε. Όσο ρωτήσεις θα αλλάξουμε θέση. Δεν πειράζει. Λοιπόν, σχολιάσουμε. Πάντως μου άρεσε και εμένα που έκανε έτσι. Τζέρεμι, ήταν σαν να κουμπούσε σε τζάμι πάντως. Αλλά λίγο ακόμα σου μπαινε μια μύγα. Θα μπορούσα να συνεχίσει να τραβάω στο βίντεο, αλλά δεν ήταν τόσο ωραία να συνεχίζεις. Θα ήταν καλύτερο να είσαι έτσι. Με τη μύγα στο στόμα. Πιστεύω. Δεν ξέρω. Θα ήθελα να σχολιάσει λίγο την άλλη που ήταν σαν ζόμπι. Κοπελιά, έπρεπε να το σκεφτείς λίγο πριν να ανεβάσεις το βίντεο και αυτό πιστεύω πως έπρεπε λίγο να το σκεφτείς τώρα, να έχεις βάψει λίγο, να έχεις κάνει μάσκαρες και βλακίες, ναι. Πάντως, δεν έχω να πω τίποτα άλλο εκεί, αλλά τώρα στο τεστ, έλεος. Δηλαδή είναι να λιποθυμήσεις. Και άνθρωπέ μου, το μπορδοροδοκόκκινο πώς σου ήρθε, απορώ. Δηλαδή ποιος είσαι. Πικάσο.
Ο Πικάσο, ο γιος του Πικάσο. Παιδιά, πρέπει να προσκυνήσουμε εδώ αυτή τη στιγμή. Έλα, προσκυνάμε στον επόμενο Πικάσο. Ο μελλοντικός Πικάσο. Μελλοντικός Πικάσο, ναι. Καμεραμάν, μπορείς να με κουνιέσαι λίγο, κάτσε σταθερά. Λοιπόν, ο επόμενος Πικάσο, κυρίες και κύριοι, είναι ο Τζέρεμι. Να μας δείξεις κι άλλα χρώματα, γιατί δεν τα ξέρουμε. Φίλε, θέλω να έρθεις μια μέρα στο σπίτι μου και να μου δείξεις πώς φτιάχνετε το μπουρδορδοκόκκινο για να προσπαθώ να ζωγραφίζω καλύτερα. Μας Λοιπόν, βοηθάς, ανεβάζεις την επιστήμη στον ουρανό, ούτε στο διάστημα. και πάντως καλό θα ήταν, όπως ξέρουμε όλοι, θα ψάξει το βίντεο μας, θα το βάλει και βέβαια σε ένα από τα νέα του βίντεο, οπότε θα ήταν καλή επιλογή. Λοιπόν, πάμε στο επόμενο βίντεο. Φυσικά, άκυρο, δεν υπάρχει άλλη βίντεο. Ναι. Έκανα τον Τζέρεμι αυτή τη στιγμή, παιδιά. Πάμε λίγο ξανά, πάμε. Και πάμε στο επόμενο βίντεο που φυσικά δεν υπάρχει βίντεο. Πάμε πάλι ξανά. Περιμένετε λίγο, μάγκες, περιμένετε. Λοιπόν, πάμε στο επόμενο βίντεο. Φυσικά δεν έχουμε άλλο βίντεο. Πάμε. Θα σηκωθείς μαζί μου. Bye. Πάλι το ψω. Όπα, περίμενε, έρχομαι και Ανάποδα.